Τηγανιτό ρύζι με λαχανικά και αυγό. Υλικά για 2 άτομα. Μισή κούπα ρύζι. 1 κούπα νερό. Μισή κούπα καρότα σε κυβάκια. Μισή κούπα αρακάς. Μισή κούπα πιπεριές χρωματιστές σε κεβάκια. 1 κούπα λάχανο ψιλοκομμένο. 1 φρέσκο κρεμμυδάκι ψιλοκομμένο. 1 κουταλιά της σούπας ginger τριμμένο. 2 αυγά. 40 ml σισαμέλαιο ή ελαιόλαδο. 80 ml σάλτσα σόγιας. Πιπέρι. Βράζουμε το ρύζι, φροντίζοντας να κλέψουμε ελάχιστα στο νερό, ώστε να μείνει al dente. Βάζουμε ένα μεγάλο τηγάνι ή ένα wok στη φωτιά να ζεσταθεί. Ρίχνουμε το λάδι. Αμέσως ρίχνουμε το κρεμμυδάκι και το ginger. Ανακατεύουμε ζωηρά για 1 λεπτό. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Προσθέτουμε όλα τα υπόλοιπα λαχανικά. Ανακατεύουμε καλά για 2 με 3 λεπτά. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Προσθέτουμε τη μισή ποσότητα της σόγιας. Ανακατεύουμε ξανά. Χτυπάμε ελαφρά τα αυγά. Μαζεύουμε στην άκρη τα σοταρισμένα λαχανικά και ρίχνουμε τα χτυπημένα αυγά μέσα στο σκεύος. Πριν τα αυγά αρχίσουν να πίζουν, ανακατεύουμε καλά. Ρίχνουμε λίγο πιπέρι. Σπάμε την ομελέτα που πάει να σχηματιστεί και τα αναμειγνύουμε με τα λαχανικά. Αυτό το κάνουμε για 1 με 2 λεπτά. Κατόπιν, αδειάζουμε και το ρύζι μέσα στο σκεύος. Προσθέτουμε και την υπόλοιπη σάλτσα σόγιας και συνεχίζουμε το ανακάτευμα. Είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε. Μπορούμε να προσθέσουμε σε κάθε πιάτο και κρεμμυδάκι ψιλοκομμένο για επιπλέον γεύση και χρώμα. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.